Καλησπέρα σας. Θα σας πω λίγα λόγια για το Φεβρουάριο αυτής της χρονιάς, του 2024, γιατί είναι ένας ιδιαίτερος μήνας και μας δίνει το άθροισμά του, μας δίνει τον αριθμό 10 που θεωρείται μέσα από την Πυθαγόρια αριθμολογία ένας καρμικός αριθμός και ουσιαστικά αυτός ο αριθμός αυτό το μήνα δείχνει ένα χρέος καρμικό που έχει ήδη κλείσει τον κύκλο του. Έτσι, αυτός ο μήνας Φεβρουάριος, ειδικά αυτός ο μήνας, μας δείχνει και μας οθεί σε κάτι καινούριο. Καλό είναι αυτό το μήνα να γράψετε στόχους, να δείτε τι θέλετε να κάνετε στο μέλλον, να γράψετε τους στόχους σας και να αρχίσετε να βλέπετε και πώς μπορείτε σιγά σιγά να τους υλοποιήσετε. Να δείτε μέσα σας τι ακριβώς χρειάζεστε για να το βάλετε στην εξέλιξη της ζωής σας και του δρόμου σας σε προσωπικό επίπεδο, τόσο σε επαγγελματικό, όσο και στο βαθύτερο συναισθηματικό σας κομμάτι, στο που θέλετε να καταλήξετε και τι πρέπει να κάνετε στη ζωή σας. Γιατί αυτός ο μήνας δείχνει με ένα καρμικό χρέος που έχει κλείσει τον κύκλο του, αλλά δείχνει επίσης και νίκη σε κάτι το οποίο δεν έχει ξεκινήσει καν ακόμη και που θα το βρούμε μπροστά μας. Σε αυτό δηλαδή που δεν έχει ακόμη εκδηλωθεί, νίκη σε κάτι που δεν έχει εκδηλωθεί. Άρα μας δίνει βάση για μια καινούργια αρχή, με στέρεη βάση, με βάση που πρέπει να πάρουμε από πίσω από το παρελθόν μας, να πάρουμε τις εμπειρίες μας και να τις αξιολογήσουμε σωστά για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε αυτή τη στέρεα βάση που μας δίνει, μέσα από το καρμικό χρέος που έχει ολοκληρωθεί. Αυτός ο μήνας είναι πάρα πολύ δημιουργικός για όσους είναι καλλιτέχνες. Είναι πάρα πολύ δημιουργικός για όσους ασχολούνται με τη συγγραφή, με ποίηση, με βιβλία, με ανθρώπους που γράφουν συγγράμματα, λόγους κλπ. Είναι πάρα πολύ δημιουργικός όσον αφορά γενικά τους καλλιτέχνες, είτε είναι ζωγράφοι, είτε είναι γλύπτες, είτε είναι συγγραφείς, όπως είπαμε, ποιητές, αλλά και σε όσους ασχολούνται με διάφορα χόμπι καλλιτεχνικά. Οπότε αφήστε τη φαντασία σας να καλπάσει, γιατί ο μήνας αυτός ο Φεβρουάριος θα έχει πολλές ιδέες για να μπορέσετε να τις βάλετε σε εφαρμογή μέσα από τις καλλιτεχνικές σας αναζητήσεις και δραστηριότητες. Αυτός ο μήνας επίσης, για να πω και τα πάρα πολύ άλλα καλά του εκτός από τη δημιουργικότητα, έχει και μια δράση, μια αρχή πρωτοπορίας. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που αυτό το μήνα θα πρωτοπορήσουν με τις ιδέες τους σε πράγματα, είτε αφορούν τη δουλειά τους, είτε αφορούν κάτι καινούριο για το συνολικό καλό. Μπορεί να δούμε ξαφνικά κάποιες εφευρέσεις που έχουν πιαστεί πάλι σαν ιδέες σε ανάλογους μήνες και θα βγούνε τώρα. Γενικά μας βγάζει πάρα πολύ ωραία πράγματα και για ολόκληρο τον κόσμο και για ολόκληρη τη γη. Αυτός ο μήνας για πολλούς από εμάς θα έχει μια επιθυμία για νέα ξεκινήματα, γιατί ήδη είπαμε έχει κλείσει κύκλους και πρέπει να σωθεί για αυτά τα νέα ξεκινήματα και αυτούς τους νέους στόχους, και θα το έχουμε μέσα μας, θα αναβράζει μέσα μας, οπότε γράψτε τα, επαναλαμβάνω, γράψτε τους στόχους σας και δείτε πώς μπορείτε να τους υλοποιήσετε. Πριν κλείσω θα πω, αυτό το μήνα πρέπει να προσέξουμε σε τι, πρέπει να προσέξουμε στην επιθετικότητα του λόγου μας, τις σκέψεις μας πολλές φορές, γιατί η σκέψη παράγει και δημιουργεί. Οπότε προσέχουμε την επιθετικότητα και από τους άλλους ανθρώπους. Προσέχουμε να μην είμαστε εγωιστές, αποφεύγουμε τον εγωισμό, την επιθετικότητα, τον ατομικισμό, τον δεσποτισμό. Αν πάμε να δούμε ότι προσπαθούμε να ελέγξουμε άλλους ανθρώπους, πρέπει να το φρενάρουμε. Όχι, αυτός ο μήνας δεν πρέπει να έχει αυτές τις έννοιες και αυτές τις συμπεριφορές, όπως επίσης πρέπει να είμαστε ταπεινοί, καθόλου υπεροψία και προσοχή να μην βάλουμε την άρνηση στη ζωή μας με κανένα τρόπο, ειδικά αυτό το μήνα. Αυτός ο μήνας για πάρα πολλούς λαούς από την αρχαιότητα όπως και σήμερα, ειδικά για τον γεωργικό κόσμο, είναι ο μήνας της σποράς. Οι γεωργοί και οι άνθρωποι που ακολουθούν και ακολουθούνται από τη φύση, ξέρουν τι θα σπείρουν.
Εμείς ξέρουμε τι θα σπείρουμε για αυτό το μήνα, για το υπόλοιπο της ζωής μας. Προσοχή στο τι σποράκια θα φυτέψετε. Αυτά που θα φυτέψετε, αυτά και θα αναπτυχθούν στο μέλλον. Να είστε καλά, με αγάπη, σας αγαπώ πολύ. Βασιλική Ευεξίας Έργων. Ευλογίες.